Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπετε αυτό το βίντεο είναι για σας. Κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις και ακολουθήστε με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο θέμα θα μας βγει. Να δούμε λίγο ποιο θέμα θα βγει για σήμερα. Λοιπόν, ναι, μεγάλη έννοια. Έντονη διαίσθηση, κάτι περιμένετε να συμβεί, μεγάλη αγωνία έχετε, πολλά όνειρα, μπορεί να πηγαίνετε να σας λένε τα χαρτιά, να παρακολουθείτε τέτοια ενέργεια, το μπορεί, στη δική μας περίπτωση δεν έχει να κάνει, πηγαίνετε λέει, σας παρακολουθείτε χαρτιά, αστρολογία και ό,τι έχει να κάνει με μεταφυσικό, γιατί δεν μπορείτε να εξηγήσετε κάποια πράγματα. Μάλιστα. Μεγάλη ιερή όμως δηλώνει και μια προστασία και επίσης κάτι άλλο που δηλώνει είναι ότι εάν μπήκε τρίτο πρόσωπο στη ζωή σας, μπορεί να είχε γάμο επάνω του αυτό το τρίτο πρόσωπο. 7 πεντάκτηνα στο παρελθόν, τώρα είμαστε στον κόσμο και στο μέλλον υπότις πεντάκτηνων. Κάτι τείνει να ολοκληρωθεί λοιπόν εδώ με μεγάλη αγωνία, έχετε κάνει πάρα πολλή δουλειά εσείς με τη σκέψη σας, με τον εαυτό σας ή τέλος πάντων για αυτό που σας απασχολεί πιστεύετε και έχετε κάνει πάρα πολλή δουλειά. Και περιμένετε τώρα τα αποτελέσματα. Τα αποτελέσματα δείχνουν με τον υπότη των πεντάκτηνων που είναι και ο φύλακας άγγελός σου ταυτόχρονα με τη μεγάλη αίρια και τον υπότη των πεντάκτηνων δείχνει ξεκάθαρα ότι πάμε εδώ πέρα σε μια προστατευμένη προσέγγιση ενός ανθρώπου που είναι σε χιλιομετρική απόσταση από σένα, μπορεί και στο εξωτερικό, μιλάμε για μεγάλες αποστάσεις, όχι και ότι για εσάς που είστε σε μικρή απόσταση δεν ισχύει, αλλά είπαμε πάντα ότι τονίζουμε και κάποιες λεπτομέρειες για κάποιος να κάνει και το άνοιγμα πιο δικό του, να το πω έτσι. Λοιπόν, ετοιμάζεστε για διακοπές και καλά θα κάνετε, ή κάποιος ετοιμάζεται να έρθει σε εσάς σαν διακοπές, δηλαδή να λείπει στο εξωτερικό και τώρα να είναι η στιγμή που παίρνει μία άδεια και να έρθει κοντά σας. Αυτό που κάνει εντύπωση λοιπόν μέχρι στιγμής είναι η διαίσθηση και είναι σαν να σου πω άκου τη διαίσθησή σου. Για να δούμε λοιπόν τι γίνεται εδώ σε αυτή την ιστορία. Ναι, ο υπότης πεντάκτηνος στην αρχή και υπότης ξυφών στο τώρα. Πάντα έχει, πολλές φορές βγαίνει ο υπότης των ξυφών στα ανοίγματά μας. Ο υπότης των ξυφών για μένα δηλώνει ότι κάποιος πρέπει και θα πάρει αποφάσεις, όχι μόνο πρέπει, αλλά θα πάρει και αποφάσεις. Τι αποφάσεις όμως? Να ξεκόψει από οτιδήποτε το κρατάει πίσω αυτό το άτομο από εσάς. Και όπως βλέπεις έχει πολλά πουλιά γύρω του αυτό το άτομο, βάλτε τώρα ότι όλοι αυτοί είναι άνθρωποι. Και ο ένας λέει το μακρύ του, ο άλλος το κοντό του και γενικά έχει μια τέτοια ενέργεια αυτό το άτομο, αλλά παρόλα αυτά δείχνει μια απόφαση. Απόφαση έχει πάρει ή παίρνει γιατί έχει κάνει ένα είδος θεραπείας, μια αυτοίαση, έχει γιατρέψει κάποια πράγματα που αφορούν εσάς και αυτό το άτομο. Εδώ τώρα έχει επαφηθεί σε ψυχολόγο, έχει κάνει γιόγκα, έχει κάνει γυμναστική, δεν ξέρω τι ακριβώς. Το θέμα είναι ότι έχει κάνει μια εσωτερική ανακάλυψη. Και ο αυτοκράτορας που μας βγαίνει στην συνέχεια μας λέει ότι εγώ σχεδιάζω, βλέπεις εδώ μπροστά τα σχέδια, ή βλέπω σχέδια ή κανονίζω σχέδια. Αν θυμάσαι σου είπα και στην αρχή ότι είμαι σε διακοπές, θέλω να έρθω εκεί που είσαι σαν διακοπές. Κάνει κάποια σχέδια λοιπόν αυτό το άτομο σε ό,τι αφορά εσάς και εκείνο. Βραδινή ώρα βλέπω εδώ κάποιο μήνυμα, μια ειδοποίηση για να σου πει τα σχέδιά του. Τώρα, εάν έχει γάμο στη ζωή του αυτό το άτομο, δείχνει ότι γκρεμίζεται αυτό το οικοδόμημα ή είχατε γάμο μεταξύ σας και έχει γκρεμιστεί ήδη και θέλει τώρα να το ξαναχτίσει από την αρχή. Αν είχατε γάμο μεταξύ σας θα γίνει αυτό. Εάν είχε γάμο αυτό το άτομο,
έκανε πάρα πολλές προσπάθειες για να το σώσει, γι' αυτό είχατε και την απομάκρυση, αλλά τελικά δεν σώζεται. Με τα δύο ξύφη και εσείς από την άλλη έχετε άτομα γύρω σας που σας λένε του τύπου «Έλα μωρέ, τι περιμένεις τώρα αυτό το άτομο». Ξέρεις, σας βάζουν και εσάς λίγο έτσι σε μία σκέψη, να σας βάλουν σε μία αμφισβήτηση, να σκεφτείτε με πιο λογική. Εγώ ένα θα πω βέβαια, ότι κάποιος που δεν έχει ζήσει καρμική σχέση ούτε και μπορεί να σε καταλάβει. Και επίσης, πρόσεξε, γιατί μπορεί και εσύ να επηρεάζεσαι από κάποια άτομα και στην ουσία εγώ από ό,τι καταλαβαίνω για άλλη μία φορά ακόμη είναι ότι δεν είχατε εσείς εμπόδια μεταξύ σας, ήταν άλλοι τα εμπόδια σας. Με τον τροχό λοιπόν θέλει να αλλάξει τα πράγματα πραγματικά, στην κυριολεξία, όλα οδηγούν σε εσένα, εσύ κάπως το αντιλαμβάνεσαι, το διαισθάνεσαι, τη διαίσθησή σου τώρα. Είναι επαυξημένη, δώσε προσοχή, αρχίζεις να χαμογελάς χωρίς λόγο, στο άσχετο νιώθεις μια εφορία μέσα σου, κάτι καλό ότι περιμένεις να συμβεί. Έχεις κάνει ευχές εδώ. Επίσης έχουμε πρόταση γάμου πάνω στον τροχό. Έχουμε το βιβλίο ζωής που είναι ότι όλα πια θα ξεκαθαρίσουν. Έχουμε την πραγματική αγάπη. Έχουμε ένα σπιτικό και έχουμε και χρήματα. Τα έχει όλα ο τροχός. Δηλαδή σε όλα αυτά όπου υπέφερες τώρα γυρίζουν τα πράγματα και έρχονται αλλιώς. Ο τροχός είναι και κάτι σαν τον Κρόνο που είναι ναι μεν στους ιχθύς, εξού και τα 8 κύπελα μετά. Άρα κάποιος εδώ πήρε μαθήματα, δεν ξέρω αν ανήκετε εσείς ή το άλλο άτομο σε αυτό το ζώδιο οροσκόπο σελήνη, αλλά και να μην ανήκετε δεν πειράζει καθόλου, γιατί λίγο πολύ όλους μας χτυπάει ένας χρόνος, δεν χτυπάει μόνο τα ζώδια του ιχθύ, αλλά των ιχθύων, αλλά εδώ μιλάει για καρμικά μαθήματα, με έναν άνθρωπο που έπρεπε να θεραπεύσει τις ανασφάλειες και τους φόβους και τις δειλίες. Λοιπόν, τι μας λέει, κάτι που μας το λέει συνέχεια, ότι έχω κάνει πολλές φορές την κίνηση να έρθω και κάτι με σταματούσε. Αυτό μας λέει, αυτό θα σου πει. Αλλά τώρα πια, όπως βλέπεις, δεν μπορεί να το σταματήσει τίποτα αυτό το άτομο. Έχει πάρει τη φόρα με το άρμα. Είχαμε περίοδο του καρκίνου που αφορά το άρμα εδώ. Άρα το τελευταίο μήνα, από τις 21 Ιουνίου μέχρι τις 21 Ιουλίου, αυτό το άτομο έκανε τα σχέδια και προσπαθούσε να πάρει αποφάσεις για να έρθει κοντά σου. Ξέρει το δρόμο τώρα πια, ξέρει ποια κατεύθυνση πρέπει να ακολουθήσει. Ξέρει επίσης ότι σε πρόδωσε ή μπορεί να πρόδωσε και την οικογένειά του. Εδώ 3 ξύφη, έπρεπε να γίνει μεγάλη θεραπεία εδώ. 3 ξύφη είναι μια αρκετά δύσκολη κάρτα. Η πιο δύσκολη κάρτα στα ερωτικά, τρίτα πρόσωπα, κακία, ζήλια, γλωσσοφαγιά, αρνητική ενέργεια. Δεν κοιμάται τώρα πια το βράδυ, έχει μια αγωνία και ίσως και εσύ το βράδυ έχεις μια περίεργη ενέργεια, μια αγωνία, να ξυπνάς περίεργα, να βλέπεις όνειρα περίεργα. Ναι. Και να πετάγεσαι στον ύπνο σου ή να προσπαθείς να ξαπλώσεις και να μην μπορείς να ξαπλώσεις, να σηκώνεσαι αμέσως από το κρεβάτι. Αυτό το βιώνει και το άλλο το άτομο αυτή τη στιγμή. Εδώ λοιπόν βλέπουμε μία ατζέντα ή ένα βιβλίο, όπως τέλος πάντων εγώ θα σου πω για ατζέντα όμως τώρα εδώ. Το πρόγραμμα, το προγραμματισμό θέλει να επαναπροσδιορίσει κάποια πράγματα με εσένα. Το άραμα έχει να κάνει και με τους στόχους μας που προηγείται, στόχους για σένα και εσύ προφανώς, ανάλογα με αυτά που θα σου πει αυτό το άτομο, θα κάνεις και τις αντίστοιχες πράξεις. Βασίλισσα Ξυφών εσύ εδώ και πλέον βλέπεις τα πράγματα με τελείως διαφορετική σκοπιά, όπως είναι η λογική. Κάτι που στο παρελθόν δεν είχες. Στο κομμάτι αυτό, έτσι. Εδώ η Βασίλισσα Ξυφών μας λέει όντως ότι μπορεί να έχετε πάρει διαζύγιο ή να μιλάτε για διαζύγιο και τώρα αυτό το άτομο να μετανιώνει γιατί το άρμα έχει και μία ενέργεια διπλή, δηλαδή μία θέλω κάτι, μία δεν θέλω, μία ανασφάλεια, μία δεν ξέρω τι μου γίνεται, όπως και τα 8 κύπελα μαζί. Αυτές οι δύο κάρτες έχουν σχεδόν την ίδια ερμηνεία, να σου δώσω καταλάβεις. Και η Βασίλισσα Ξυφών, εάν έχετε φτάσει στο διαζύγιο,
λέτε εσείς εδώ ότι εγώ το έχω πάρει απόφαση, έλα να το υπογράψουμε, να τελειώνουμε. Όμως το άλλο άτομο έχει να σου πει ότι εγώ όχι, θέλω να κάνουμε καινούριο κύκλο ζωής και τα τρίτα πρόσωπα που έβαλα ανάμεσά μας θέλω να τα διώξω. Και θα το κάνει. Από την άλλη, γι' αυτό σου είπα, εσύ θα σκεφτείς τι θα κάνεις, δεν το είπα τυχαία φαίνεται, γιατί πραγματικά είναι στη δική σου λογική τι αποφάσεις θα πάρεις. Με τον άσο των κυπέλων έχουμε, είπαμε, τον τροχό που θα ξεκινήσει με ένα άσο κυπέλων που είναι τα μηνύματα. Δέχεσαι λοιπόν πολύ σύντομα κάποια μηνύματα τα οποία θα δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτό. Για να σου πει ακριβώς αυτό, να ανοίξετε μια καινούργια πόρτα. Δηλαδή, τι να πω τώρα. Πολλές οι πληγές που έπρεπε να θεραπευτούν, σου είπα και πριν, κακίες, ζήλια, γλωσσοφαγιά, τέτοια πράγματα. Ο Σκορπιός έχει κάποιες τέτοιες ενέργειες, έχει το δηλητήριο ας πούμε και το θυμό. Και τα τρία ξύφη έχουν δηλητήριο και θυμό μέσα τους. Εξού και έπρεπε και εσείς ίσως να θεραπεύσετε μια κακία που μπορεί να βγάλατε απέναντι σε μια κατάσταση ή για το τρίτο πρόσωπο. Θα μου πεις μπορώ να συγχωρέσω το τρίτο πρόσωπο. Όχι, αλλά πρέπει να το κάνεις. Όχι, δεν μπορείς. Μάλλον μπορείς αν πάρεις απόφαση και θα το κάνεις για σένα, έτσι. Καινούρια πόρτα λοιπόν θα σου πει στο μήνυμα να ξεκινήσετε μαζί. 2 κάρτες νερού στη σειρά που μας λένε και οι δύο ότι εγώ έχω αγάπη για σένα, την οποία κρατούσα κρυφή μέσα μου. Εδώ με το Σκορπιό είναι κρυψίνους, όλα τα ζώδια του νερού είναι λίγο κρυψίνους. Την κρατούσα μέσα μου, δεν την καταλάβαινα, την είχα αφήσει κάπου ξεχασμένη. Τώρα όμως ξαφνικά κάτι αλλάζει στη ζωή μου, οπότε εγώ νιώθω ότι θέλω εσένα, όχι νιώθω, έχω πάρει απόφαση ότι θέλω εσένα, ενώ στο παρελθόν είχα μία τάση φυγής από εσένα. Κατάλαβες λίγο, όπως βλέπεις, είχε μία περιπέτεια μέσα του αυτό το άτομο για το τι αποφάσεις πρέπει να πάρει. Και με το άρμα και 6 κύπελα από κάτω είναι και οι 2 κάρτες επανασύνδεσης. Λοιπόν, τα 6 κύπελα είναι μία κάρτα που τώρα ταιριάζει τόσο πολύ σε αυτό το χρονικό διάστημα που έχουμε πολλές επανασυνδέσεις. Ένα που είναι και αυτή η ενέργεια νερού, 3 κάρτες στη σειρά, πολύ συναίσθημα εδώ. Επίσης ταιριάζει και στο γεγονός ότι αυτό το χρονικό διάστημα, επειδή είναι πάρα πολλοί πλανήτες ανάδρομοι, γυρίζει το μυαλό μας πίσω, θέλουμε δεν θέλουμε. Κάτι άλλο που θέλω να σου πω είναι ότι μπορεί να έρθει και άλλο άτομο από το παρελθόν και αυτό συμβαίνει πάρα πολύ έντονα σε τέτοια περίοδο. Αυτός όμως είναι ο ένας ο ξεχωριστός για σένα ή η μία η ξεχωριστή για σένα, γιατί το άνοιγμα είναι γενικό για αγόρια και κορίτσια. Και τέλος πάντων εσύ θα δεχτείς, δείχνει εδώ, αυτή την προσφορά αγάπης που θα κάνει αυτό το άτομο και απλά λέει εδώ, πάλι για ακόμη μία φορά, να προσέξεις το θέμα των επικοινωνιών, δηλαδή μπορεί να βγάλει ένα θυμό αυτό το άτομο ή εσύ μη βγάλεις θυμό απέναντί του ή απέναντί της. Δεν πρέπει να βγάλεις θυμό. Αν δεν έχεις καταφέρει να ηρεμήσεις μέσα σου, εδώ θα έχεις μία δυσκολία. Αν δεν έχεις καταφέρει να συγχωρέσεις, όπως σου είπα, αυτόν τον άνθρωπο, δεν θα μπορέσετε να τα καταφέρετε, έτσι. Το φωνάζω αυτό. Λοιπόν, εγώ νομίζω όμως ότι είσαι έτοιμος, έτοιμη, γιατί η Βασίλισσα Ξυφών, είπαμε, βλέπει αλλιώς τα πράγματα. Σύμφωνα όμως με τη δική σου λογική, σίγουρα έχεις πάρει κάποιες αποφάσεις ή θα χρειαστεί να πάρεις κάποιες αποφάσεις αν θα δεχτείς αυτό το άτομο ή όχι. Και με τον άσο των πεντάκτηνων δεν μπορούσε να σε κλείσει καλύτερα το άνοιγμα, γιατί λέει ότι αυτό το άτομο έρχεται με σταθερότητα, με μία ροή, δηλαδή έρχεται ενώ ήταν στάσιμα τα πράγματα, ξαναλέω, ίσως για πάρα πολύ καιρό, όταν βγαίνουν τα πεντάκτηνα, είπαμε τι, μπορεί να είναι και για χρόνια στάσιμη μία κατάσταση, από 1 χρόνο και πίσω, δηλαδή παραπάνω, και τώρα λέει ότι έρχεται με σταθερότητα, πρόταση γάμου. Τώρα αν είσαστε παντρεμένοι,
συνεχίζει ο γάμος σας, να το πω έτσι. Αν δεν είσαστε, θα γίνει μια πρόταση γάμου εδώ και δεν έχει κανένα σκοπό να ξαναφύγει. Άρα όλη η κατάσταση που ήσασταν μπλεγμένοι τώρα δείχνει ότι έχει οριμάσει. Με κεντρικό χαρτί το άρμα που είναι η κίνηση, 2 κάρτες με κίνηση, κάνει μια κίνηση να έρθει προς τα εσένα και εσύ βλέπουμε πολύ ωραίο ότι δέχεσαι αυτήν την προσφορά. Γιατί εσείς που έχετε οριμάσει, έχετε μάθει, έχετε πάρει τις πληροφορίες τις αντίστοιχες, για ποιο λόγο γίνανε όλα αυτά και έτσι μέσα από αυτή την ιστορία έχετε βρει τους λόγους που μπορείτε να θεραπεύσετε το μέσα σας. Εάν δεν μπορέσατε να θεραπεύσετε το μέσα σας, σημαίνει ότι δεν έχετε όλες τις πληροφορίες ακόμη. Καταλαβες. Λοιπόν, 8 κύπελα. Μάλιστα, εδώ αυτή η κάρτα μας μιλά για πλήρη ανισορροπία σε ό,τι αφορά τον έρωτα, την αγάπη. Άρα αυτό το άτομο είχε πάρα πολλές ανασφάλειες. Όταν μιλάμε για τάσεις φυγής, αυτός ο άνθρωπος επίσης έκλεινε και το συναίσθημα, το έκλεινε, δεν το άφηνε να το καταλάβει, δεν το άφηνε να φουντώσει, να φουσκώσει, όπως θέλεις πες το. Γενικά δεν μπορούσε να διαχειριστεί το συναίσθημα. Και αν πάω στον ακόλουθο των ξυφών, θα σου πω ότι αυτό το άτομο από παιδική ηλικία, από μία απογοήτευση, τώρα πού να ξέρω εγώ τώρα σε κάθε περίπτωση ποια απογοήτευση είχε. Εντάξει, μπορείς να σκεφτείς μερικά πράγματα, ειδικά αν ξέρεις τη ζωή αυτού του ανθρώπου. Δεν άφηνε το συναίσθημα γιατί πίστευε ότι ό,τι και να γίνει, όσο αγάπη και να δώσει, θα πληγωθεί από σένα. Άρα, τι σκέφτεται? Ότι για να μην πληγωθώ, κρατάω το συναίσθημά μου, δεν το αφήνω να μεγαλώσει και όταν με πιάνει η φοβία, θέλω να τρέξω να φύγω γιατί κάτι διαισθάνομαι, το νερό έχει διαίσθηση, κάτι διαισθάνομαι ότι θα συμβεί. Βέβαια, αυτό το ονομάζω εγώ και λίγο αυτοεκπληρούμενη προφητεία, δηλαδή έκανε αυτό το άτομο απίστευτα σενάρια στο μυαλό του της, είχε μια υπερβολική φαντασία, αλλά δυστυχώς ήταν αυτή η φαντασία με άσχημες σκέψεις. Άρα, με αυτό το άτομο έχει θυμώσει, έχει βγάλει πολύ θυμό απέναντί σου, έχει βγάλει μια κτητικότητα στο παρελθόν, μια ζήλια από το πουθενά και για άσχετους λόγους. Και όταν λέω σενάρια, εσύ που το έζησες αυτό, σίγουρα έζησες στιγμές απείρου κάλους με ψεύτικες σκέψεις που έβαζε στο μυαλό του αυτό το άτομο και στις διηγόταν και τις πίστευε τόσο πολύ που κόντευες να πεις αποκλείεται, εγώ έχω τρελαθεί τώρα, πρέπει να το έχω ζήσει αυτό και να μην το θυμάμαι. Τόσο πιστική ήταν η σκέψη και το σενάριο αυτού του ανθρώπου, δηλαδή το πίστευε αυτό που έλεγε. Όμως, σου ξαναλέω, δεν έφταιγες εσύ, ούτε αυτό το άτομο, έφταιγαν προβλήματα και σκέψεις του παρελθόντος και μάλιστα πάρα πολύ πίσω. Θα μπορούσα να πω αν είναι αγόρι γύρω στα 6-7. Εάν είναι κορίτσι θα μπορούσα να πω και 12-13. Να έχουν συμβεί σε αυτές τις χρονιές της ζωής τους κάποια θέματα τα οποία τα μπλόκαραν. Το μυαλό του ανθρώπου μπλοκάρει και σε μία λέξη αν ακούσει. Δηλαδή υπάρχει ενέργεια τέτοια που μπορεί να κολλήσει σε κάτι και το άτομο αυτό να μην το έχει αντιληφθεί καν. Οπότε γι' αυτό και μπορούμε και δικαιολογούμε κάποια πράγματα. Το δικαιολογούμε με την έννοια δεν είναι ο εαυτός του, ο εαυτός της, δεν ξέρει τι συμβαίνει, δεν καταλαβαίνει σε ποια φάση βρίσκεται εκείνη τη στιγμή. Όταν έχουμε φόβους, το είπαμε και αυτό άπειρες φορές, βγαίνει από μέσα μας ένας θυμός. Γιατί δεν μπορώ να διαχειριστώ το φόβο μου, οπότε θα θυμώσω. Αλλά ποιος θα το ρουφήξει όλο αυτό? Το καρμικό μου. Γιατί εσύ είσαι στη ζωή αυτού του ατόμου για να θεραπεύσεις όλα αυτά και αν δεν μπορείς να το κάνεις, δεν έχεις την απαραίτητη υπομονή ή την απαραίτητη καλοσύνη
ώστε να μπορέσεις να το συγχωρέσεις, ψαχνόμενος όμως ότι είναι κάτι παραπάνω από τον εαυτό του όλο αυτό, δηλαδή να καταλάβεις ακριβώς τι γίνεται, τότε δυστυχώς είσαι σε μια φάση που χρειάζεται λίγο δουλειά ακόμη. Για να κατανοήσω τις καρμικές σχέσεις και τα εμπόδια τους, πρέπει να το δω πέρα από τη λογική, την καθημερινότητα. Δηλαδή, αν μου πεις τώρα, παράδειγμα, αν έγραφες τώρα ότι «Μαρία, με κεράτωσε, πλάκα μου κάνεις, πώς θα τον συγχωρέσω?» Ναι, είσαι πίσω ενεργειακά, δεν έχεις καταλάβει τι έχει συμβεί. Καταλαβαίνεις, δηλαδή αυτό το άτομο όταν έκανε κάτι δεν καταλάβαινε τι έκανε. Θα μου πεις πώς είναι δυνατόν. Είναι δυνατόν. Όταν συμβαίνουν αυτά τα πράγματα, είναι δυνατόν. Γι' αυτό πολλοί άνθρωποι όταν βγαίνουν από ένα λίθαργο έχουν χάσει ένα χρονικό διάστημα που τους είναι κενό και δεν θυμούνται πράγματα που εσύ εκείνη τη στιγμή λες αποκλείεται να μην δεν θυμάται ότι με κεράτωσε παράδειγμα. Κι όμως ήταν κάτι άλλο έξω από τον εαυτό του της και δεν το θυμάται. Γι' αυτό λοιπόν όταν μιλάμε εδώ εμείς για μεταφυσική εννοούμε ότι είναι κάτι που δεν μπορεί να εξηγήσει ο ανθρώπινος νους, ενώ τον έχεις δει μπροστά σου να προσπαθεί να σε βγάλει τρελή. Κι όμως αυτό το άτομο να μην έχει καταλάβει. Δηλαδή αν δεν είσαι σε αυτό το mood λοιπόν να κατανοήσεις αυτή την ενέργεια, δεν μπορείς να το συγχωρέσεις αυτόν τον άνθρωπο με τα 3 ξύφη και δεν είσαι έτοιμη για την επανασύνδεση. Άρα, το ότι ζητάς επανασύνδεση είναι καλό για σένα. Αλλά όταν χτυπιέμαι εγώ και λέω πρέπει να συγχωρέσεις, δεν λειτουργεί αλλιώς. Γιατί θα έχεις πάντα το φόβο και το άλλο το άτομο δεν θα ξέρει και θα κάνει πάλι τα ίδια παραπτώματα. Λοιπόν, στο άνοιγμά μας τώρα, επανασύνδεση, είναι ξεκάθαρο. Όπως σου είπα πριν ότι θα γίνουν οι επικοινωνίες και μάλιστα πάρα πολύ σύντομα, ούτως ή άλλως λέω συνέχεια ότι μέχρι το Σεπτέμβριο θα έχουμε πάρα πολλές επανασυνδέσεις. Πάρα πολλές, δεν ξέρω αν θα γίνουν και όλοι οι άνθρωποι, αν θα επανασυνδεθούν. Είναι υπερβολικό να το πω, αλλά θα είναι πάρα πολλές, είναι η ενέργεια τέτοια. Όπως και καινούργιες γνωριμίες βέβαια, αλλά εντάξει, αυτή τη στιγμή το άνοιγμα είναι πάνω στις επανασυνδέσεις. Λοιπόν, με τα 3 ξύφη να θυμάσαι ότι έχετε και πολύ γλωσσοφαγιά επάνω σας. Αυτό πρέπει να το κοιτάξεις πώς θα το διορθώσεις, κάνοντας μία προστασία, τέλος πάντων πηγαίνοντας σε ένα παππούλι να σε διαβάσει μια ευχή, εσύ ξέρεις πώς θα το διορθώσεις. Το θέμα είναι ότι αυτό, βγες απ' έξω και δες τα με τη λογική. Δηλαδή, ποια λογική πρέπει να έχεις τώρα περίπου, ότι αυτός ο άνθρωπος δεν ήταν έτσι και έχει αλλάξει 180 μοίρες. Άρα κάτι περίεργο συμβαίνει. Αυτή είναι η λογική που πρέπει να δεις τα πράγματα. Και μετά να προχωρήσεις παρακάτω το μυαλό σου να ψάξεις να βρεις τι είναι αυτό που έχει συμβεί. Δηλαδή, επειδή βλέπουμε τρίτα πρόσωπα εδώ πέρα, πρέπει να ψάξεις λίγο το ποιόν του τρίτου προσώπου. Δηλαδή, ασχολείται με ξόρκιας, κάνει, από ποια φυλή είναι. Είναι κακό άτομο. Σας είχε βάλει στο μάτι, σας παρακολουθούσε, το είχατε στην εργασία, σας ζήλευε, έμπαινε μέσα στο σπίτι σας, σας ζήλευε. Είστε άτομα πάρα πολύ καλοσυνάτα και βάζετε και, πώς το λένε, και δίνετε πράγματα σε ανθρώπους που ίσως δεν έπρεπε. Είναι πολλά τώρα τα στοιχεία που πρέπει να εξετάσεις αν έχει μπει ένα τρίτο πρόσωπο στη ζωή σας, το οποίο να σου δώσει να καταλάβεις αν μπορεί να είχε προβεί σε μια ενέργεια κακή. Εντάξει. Λοιπόν, τροχός και άσος κυπέλων, αλλαγή στην αγάπη, βγες από τα διλήμματα. Δεν υπάρχει δίλημμα, ή θέλω αυτή την κατάσταση ή όχι. Δεν υπάρχει κανένα δίλημμα εδώ. Όταν θέλω την κατάσταση λοιπόν παλεύω, γιατί η Βασίλισσα Ξυφών έχει σπαθεί και παλεύει, δεν παίζει. Μία θέλω, μία δεν θέλω ή δεν ξέρω τι θέλω. Μην το κάνεις αυτό, δεν. Λοιπόν, άρα όλα είπαμε και πάντα σου το λέω είναι θέμα απόφασης δική σου και δικαιολογίες τύπου «Όχι τώρα δεν ξέρω τι και πώς θα παλέψω» και τα λοιπά. Είναι απλά δικαιολογίες και δεν είσαι έτοιμη να πιάσεις την κατάσταση στα χέρια σου. Λοιπόν, το άρμα, άρα ξεκινάμε τώρα, 21 Ιουλίου
Θα πιάσουμε και Σεπτέμβριο εδώ, γιατί έχουμε τα πεντάκτηνα, 21 Σεπτεμβρίου. Σεπτέμβρης, ναι, θα σου πω δύο ταχύτητες εδώ. Ναι, δυστυχώς. Κάποιοι θα έχετε την ενέργεια μέχρι το Σεπτέμβριο και κάποιοι άλλοι που είστε πιο πίσω, είστε στη φάση που δεν έχετε εξηγήσει ακόμα τα γεγονότα, δεν έχετε κατανοήσει τι συμβαίνει, θα πάτε μέχρι 21 Οκτωβρίου. Δηλαδή εσείς θα πάτε από 21 Σεπτεμβρίου μέχρι 21 Οκτωβρίου. Σε εκείνο το διάστημα θα έχετε επανασύνδεση. Εσείς που έχετε καταλάβει τι ακριβώς παίζει εδώ, το διάστημα θα είναι μέχρι τον Σεπτέμβριο. Εντάξει, πάει και ο Ιούλιος, πάει, τέλειωσε. Πρώτο ο Θεός, εντάξει, 2 μήνες είναι. Ειδικά άμα περίμενες και χρόνια όπως έβγαλε στην αρχή, Παναγία μου, άστα να πάνε. Με τον τροχό λοιπόν, καταρχήν έχω δύο κάρτες που μου μιλούν για δαχτυλίδι, για γάμο, φαίνεται ο τροχός στρόγγυλος, το πεντάκτηνο στρόγγυλο, αλλά και μέσα δείχνει το δαχτυλίδι. Επίσης ο άσος των κυπέλων μιλά για γάμο. Ο Σκορπιός εδώ, η κάρτα του θανάτου μιλάει για αναγέννηση. Και τι βγαίνει στην αναγέννηση? Η επανασύνδεση, δεν είναι? Θα μπορούσε να βγει μια οποιαδήποτε άλλη κάρτα. Βγαίνει η επανασύνδεση. Επίσης τώρα, πέρα από τα παλιά καρμικά που μπορεί να σου έρθουν και πρέπει να τα ξεκαθαρίσεις, θα μπουν ανάμεσα σας κάποια ενεργειακά βαμπύρ, κάποια καινούρια πρόσωπα, τα οποία θα προσπαθήσουν να σας αποσπάσουν την προσοχή, να φύγετε από την ενέργεια αυτή, να μην περιμένετε επανασύνδεση δηλαδή, και θα έρθουν κάποια άτομα σε κάποιους, οι οποίοι θα δείχνουν, ρε παιδί μου, κάτι πάρα πολύ καλό, και αυτό θα γίνει για να σου θολώσουν λίγο τα νερά. Τώρα εδώ αυτό ξέρω ότι μπορεί να σε μπερδεύει έτσι πως το ακούς, αλλά σε κάθε καινούρια γνωριμία που θα γίνεται, θέλω να δώσεις λίγο παραπάνω βάση σε αυτά τα άτομα που θα σε προσεγγίσουν, τα καινούρια, όχι κάποια βαμπύρ. Τα βαμπύρ στο παρελθόν θα καταλάβεις αμέσως αν έχετε κάτι ακόμη να δώσετε ή όχι ο ένας τον άλλο, αλλιώς κλείνουν και φεύγουν. Αλλά στις καινούριες γνωριμίες θα πρέπει λίγο να το πας σιγά σιγά, γιατί δείχνει ότι είναι βαμπυράκια που θα μπουν, γι' αυτό το λόγο που σου είπα, για να κόψουν τη ροή της επανασύνδεσης. Όταν έχουμε τα τρία ξύφη, έτσι γίνεται. Όταν υπάρχει κακία ζήλια, έτσι γίνεται. Καταλαβες? Γιατί σου έχω πει ότι το καλό και το κακό είναι σε ανθρώπινες μορφές. Άρα λοιπόν το κακό θα εμφανιστεί σε κάτι ανθρώπινο, θολώνει τα νερά, Ποσειδώνας εδώ. Δεν ξέρω αν είναι ανάδρομος. Τέλος πάντων, δεν κατέχω από αστρολογία. Θολώνει τα νερά λοιπόν το βαμπύρ αυτό και έτσι δεν σε αφήνει να γυρίσουν τα πράγματα. Θα πάνε να γυρίσουν και θα μείνουν στη μέση. Άρα αυτό το άτομο που έχεις στο μυαλό σου, ονομάτισε το ποιο είναι. Ονομάτισε το λοιπόν ποιο είναι αυτό το άτομο που έχεις μέσα στο μυαλό σου. Και δες για το συγκεκριμένο άτομο τη σκέψη σου και επίσης θα σου πω ότι εάν πεις ότι εγώ αποκλείεται να μπορέσω να δείξω εμπιστοσύνη σε αυτό το άτομο και να το συγχωρέσω, θα πρέπει τι άλλο να κάνεις μετά? Να το ελευθερώσεις, εντάξει? Θα πρέπει να το ελευθερώσεις. Θέλω λίγο να δω εδώ τη συμβουλή σου ποια είναι. Τι πρέπει να προσέξεις εδώ, σαν συμβουλή να στο δώσω. Εδώ λοιπόν θα πρέπει να προσέξεις το εξής. Βασιλιάς Ξυφών, Βασίλισσα Ξυφών, ένα ζευγάρι με κομμένη επικοινωνία, χωρισμός, διαζύγιο. Για κάποιους μπορεί να είχατε πάρει και να φοβάστε ότι μπορεί να εξελιχθεί αυτή η κατάσταση, γιατί ζήσατε την απόλυτη απόγνωση, εσείς, το παιδί σας ή τα παιδιά σας. Επικοινωνίες λοιπόν, εδώ αυτό που θα πρέπει να προσέξετε λοιπόν είναι να πατήσετε στα πόδια σας, στα οικονομικά, να πατάτε γερά στα πόδια σας και να μην γκρέμεστε σε αυτό το άτομο.
γιατί κάτι τέτοιο δείχνει για κάποιους εδώ πέρα, ότι για τους χύψη λόγους δεν δουλεύατε ή για τους χύψη λόγους ξοδεύατε τα δικά σας λεφτά, άρα δεν υπήρχε ασφάλεια από αυτό και όταν ήρθε ο χωρισμός μείνατε ξεκρέμαστοι τελείως. Αυτό λέει πρέπει να προσέχετε, αυτό είναι το μάθημά σας, να κάνετε τα δύνατα δυνατά ό,τι μπορείτε για να νιώθετε ασφάλεια στα οικονομικά, αλλιώς γίνεστε ευάλωτοι. Και εδώ είπαμε την πλήρωσαν πέρα από εσάς και κάποια παιδιά ή παιδί. Εντάξει, λοιπόν, σε ευχαριστώ που είδες ακόμη ένα βίντεο δικό μου, σε ευχαριστώ θερμά. Κάνε εγγραφή αν θέλεις στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania 100 Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Στο TikTok είπαμε απλά κάνουμε και κάποια βιντεάκια μικρής ενέργειας, αλλά και λίγο διαφορετικά. Τώρα, το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρεούλα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Ο λόγος που γίνεται στην ουσία από τη δική μου την πλευρά είναι για να κατανοήσεις μερικές φορές τι είναι αυτό που μπλοκάρει τις σχέσεις και τι πρέπει να προσέξω για να μην χάσω μία σχέση ή γιατί γίνονται όλα αυτά. Ξέρεις, καμιά φορά όπως σου είπα και πριν χρειάζεται να το κατανοήσω ακριβώς για ποιο λόγο συμβαίνουν μερικά γεγονότα και ώστε να μπορεί να επέλθει και η θεραπεία. Και από την άλλη γίνεται για να πάρεις το μυαλό σου να σκεφτεί κάτι θετικό, ώστε να μην κάνεις μόνο αρνητικές σκέψεις και που δεν οδηγούν πουθενά και μόνο κάνεις κύκλους γύρω από τον εαυτό σου. Σε ευχαριστώ θερμά για τα καλά σου σχόλια, σε ευχαριστώ για όλα και εύχομαι να πάνε όλα καλά γρήγορα στη ζωή σου. Να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου.